Μήπως έχεις δει τον άγγελό σου, του πατέρα Νίκονα της Νέας Κήτης? Αν στο Άγιον Όρος ο διάβολος μηχανεύεται τέτοια τεχνάσματα και μεθοδείες για να κολλάσει την ψυχή των μοναχών, φανταστείτε τι μπορεί να κάνει στους λαϊκούς μέσα στον κόσμο. Προσοχή μεγάλη, αδελφοί. Στο Άγιον Όρος, όχι πολύ μακριά από την Αγία Άννα, σε μια κορφή ψηλά, μόλις που φαίνεται ένα κελί. Το είχε ένας πνευματικός παλιά που τον λέγανε Παπασάβα. Στους τόσους που εξομολογούσε ο Παπασάβας ήταν και ένας Ρουμάνος διάκονος. Νεαρός ακόμη ήρθε στον Άθο και ησύχαζε κάπου στην έρημο. «Πνευματικέ μου», του λέει μια μέρα ο διάκονος περίληπος, «μην ξεχάσεις να μνημονεύσεις αύριο στη λειτουργία τη μητέρα μου που έχει τα τρίτα της. Πέθανε δηλαδή πριν 3 μέρες». Και του λέει χωρίς να δείξει τώρα την αγωνία του πνευματικός, «Για πες μου, παιδί μου, η μητέρα σου έχει αύριο τα τρίτα της, δηλαδή πέθανε προχθές. Πέθανε στη Ρουμανία. Πώς εσύ σε 2 μέρες πληροφορήθηκες στο θάνατό της?» Μεσολάβησε λίγη σιγή. Δεν είχαν τηλέφωνα. Όπως εγώ στη Σκήτη μου δεν έχουμε ρεύμα. Δεν είχανε τηλέφωνα. «Πώς το έμαθα?» άρχισε να λέει δειλά ο διάκονος. «Να, μου το είπε». «Ποιος σου το είπε?» είπε ο Παπασάβας. «Μου το είπε ο φύλακας άγγελός μου». «Ο φύλακας άγγελός σου? Μήπως έχεις δει τον άγγελό σου?» «Αξιώθηκα να τον δω», του είπε. «Δεν είναι 1 και 2 φορές. Είναι τώρα 2 χρόνια που μου παρουσιάζεται και με συντροφεύει στην προσευχή. Λέμε μαζί τους χαιρετισμούς, κάνουμε μετάνοιες και ανοίγουμε πνευματικές συζητήσεις». Εκείνο το 2 χρόνια πίκρανε πολύ τον Παπασάβα. «Και γιατί, παιδί μου, τόσο καιρό δεν μου ανέφερες τίποτα?» Μου είπε ο άγγελος πως δεν είναι απαραίτητο. «Παιδί μου, είσαι βέβαιος πως είναι άγγελος του Θεού αυτός που σου εμφανίζεται?» «Βέβαιος, βεβαιότατος, γέροντά μου. Προσευχόμαστε μαζί, κάνουμε καθημερινώς 1000 μετάνοιες. Συζητούμε για τη μέλουσα ζωή, για τον παράδεισο. Ο φύλακας άγγελός μου είναι σίγουρα». Ο διάκονος φαινόταν αμετάπιστος. Εκείνο όμως που τον έκανε δεκτικό ήταν η εμπιστοσύνη του στο θεοφώτιστο πνευματικό του. Αλλά πάλι έλεγε πώς μπορεί ο δαίμονας να μην ισχύσει στην προσευχή, αυτός που πολεμεί τους προσευχομένους. Μετά από πολλά, συμφώνησαν να καταφύγουν σε μερικές δοκιμασίες, να δοκιμάσουν το φύλακα άγγελο. «Ζήτησέ του μόλις ξανάρθει», λέει ο Παπασάβας, «να πει το Θεοτόκιο Παρθένε. Ακόμη πες του να κάνει το σημείο του Σταυρού». Τα πράγματα όμως δεν ήταν τόσο απλά. Όταν 2 ολόκληρα χρόνια σε έχει ο πονηρός τυλιγμένο στην πλάνη, τότε και τα μάτια σου και τα αυτιά σου τα πλανεύει. Και φαντάζεσαι πως ακούς το Θεοτόκιο Παρθένε και νομίζεις ότι τον βλέπεις να κάνει το σταυρό του και να σταυροκοπιέται, αλλά δεν τα κάνει. Στην επόμενη επίσκεψη ο διάκονος, με κάποια ικανοποίηση, ανάγγειλε στο πνευματικό. «Γέροντά μου, τα πράγματα έχουν όπως σου τα έλεγα. Είναι άγγελος του Θεού. Είναι ο φύλακας άγγελός μου». Και το Θεοτόκιο Παρθένε το είπε και το σταυρό του τον έκανε. Μόνοι οι Άγιοι και οι Άγγελοι ξέρουν ότι σκεπτόμαστε. Ο διάβολος δεν έχει τις δυνάμεις που νομίζουμε. Δεν ξέρει τι σκεπτόμαστε. Οι Άγγελοι ξέρουν όμως τι σκεπτόμαστε. Οι Άγιοι, όχι μόνο όσοι έχουν φύγει στον ουρανό, αλλά και όσοι είναι ανάμεσά μας, μόλις μας δουν, ξέρουν τι σκεπτόμαστε. Ο διάβολος δεν το ξέρει. Του λέει τώρα πάλι ο πνευματικός ο Παπασάβας, «Πρόσεξε τι θα κάνουμε. Εγώ αυτή τη στιγμή, ακριβώς αυτή τη στιγμή, κάτι θα σκεφτώ. Σκέφτηκε κάτι εις βάρος του διαβόλου και το αφήνω κρυφό μέσα μου. Εσύ το βράδυ θα ζητήσεις από τον άγγελό σου να σου πει. Αν το βρει, τότε χωρίς αμφιβολία είναι άγγελος από το Θεό και να έρθεις να με ενημερώσεις». Γυρίζοντας ο διάκονος στην καλύβη του, κάτι σάλευε μέσα του, κάτι σαν αγωνία, κάτι σαν δυσάρεστη προαίσθηση. Από την άλλη μεριά θαύμαζε και τη σπουδαία ιδέα του πνευματικού. Η υπόθεση θα περνούσε στην κρίσιμη φάση της. Μόλις ζητήθηκε τη νύχτα από τον άγγελο η λύση του προβλήματος, κάποια δυσδιάκριτη ταραχή αυλάκωσε το φωτεινό πρόσωπό του. Φάνηκε να σαστίζει. «Μα αγαπητέ μου πάτερ, γιατί εσύ ανώτερος άνθρωπος να ενδιαφέρεσαι για τους λογισμούς ενός παπά? Αυτό είναι κατάντημα, φτωχές επιθυμίες. Δεν προτιμάς να σου δείξω απόψε την κόλαση, τον παράδεισο, τη δόξα της Κυρίας Θεοτόκου?» Ο διάκονος που κάτι άρχισε να υποψιάζεται, επέμεινε στο θέμα τους. «Κάνω υπακοή στο πνευματικό μου, να μου πεις τι σκέφτηκε». Ο άγγελος με μερικούς ελιγμούς προσπάθησε να μεταφέρει αλλού τη συζήτηση. Ο διάκονος όμως με επιμονή το μετέφερε στο θέμα. «Άλλωστε,
Οι τεχνικές αυτές υπεκφυγές δεν του προξενούσαν καλή εντύπωση. «Να μου πεις τι σκέφτηκε ο πνευματικός», του είπε. «Το θέμα είναι απλό. Γιατί αποφεύγεις, το αγνοείς?» «Πρόσεξε, Διάκο», του είπε ο διάβολος. «Με το μικροπερπή τρόπο που μου συμπεριφέρεσαι, κινδυνεύεις να χάσεις την εύνοιά μου». «Δεν ξέρω, σου ζητώ κάτι το εύκολο. Γνωρίζεις ή όχι επιτέλους τι σκέφτηκε ο πνευματικός?» Την ώρα αυτή πετάχτηκε το λαμπερό προσωπείο. Μία φρικτή μορφή αποκαλύφθηκε και σαν από στόμα θήριου ακούστηκαν τα λόγια. «Να χαθείς, άθλιε. Αύριο τέτοια ώρα στην κόλαση και στη φωτιά. Θα σε κάψουμε και θα σε καταστρέψουμε. Αύριο αυτή την ώρα». Και ο διάκονος έμεινε μόνος του και σωστό ερείπιο. Όλη η γλυκύτητα των πτασιών 2 χρόνια τώρα δεν αντιστάθμιζε την τωρινή του πικρία. Εάν δεν το στήριζαν από μακριά οι προσευχές του πνευματικού που ξαγρυπνούσε και παρακαλούσε για αυτόν, θα είχε παραδώσει το πνεύμα του. Πέρασαν αρκετές ώρες, ώσπου να συνέλθει και να σταθεί στα πόδια του. Η καλύβη του πια δεν το χωρούσε. Πουθενά δεν έβλεπε ασφάλεια, παρά μόνο κοντά στο πνευματικό. Σ' όλη τη διαδρομή βούιζε στα αυτιά του η απειλή, αύριο τέτοια ώρα στην κόλαση, και ο τρόμος τον διαπερνούσε μέχρι το μεδούλι. Έφτασε όπως έφτασε στην καλύβη της Αναστάσεως, έπιασε το ράσο του πνευματικού του και δεν το άφησε ούτε στιγμή. Και την ώρα που έπρεπε να κοιμηθεί εκείνος λίγο, δίπλα του τρομοκρατημένος ο διάκονος. «Μη φοβάσαι, παιδί μου, ηρέμησε», του είπε ο Παπασάβας. «Πώς να μη φοβηθώ, πνευματικέ μου, πλησιάζει η ώρα. Πλησιάζει η ώρα που θα με πάρουνε. Χριστέ μου, σώσε με». Και πράγματι, την καθορισμένη ώρα, δέχτηκε βία επίθεση των πονηρών πνευμάτων. Τι κραυγές τρόμου και απελπισίας ήταν αυτές. «Σώσε με, πνευματικέ μου, χάνομαι, με παίρνουν, σώσε με», φώναζε. Γονατίζει ο Παπασάβας και γεμάτος πόνος και δάκρυα. Δέεται στον Κύριο να λυπηθεί το δούλο του και να επιτιμήσει τους πονηρούς δαίμονες. Και φυσικά εισακούστηκε η δέησή του. Και ο ταλέπορος διάκονος σώθηκε από στόματος λέοντος. Με το χρόνο και την καθοδήγηση του Παπασάβα, ο Ρουμάνος διάκονος ηρέμησε. Η πνευματική του ζωή πήρε καλή εξέλιξη. Χειροτονήθηκε αργότερα και ιερέας και διακρινόταν πάντα για την ευλάβειά του.